Και δεν με λες ρε γειτονάκι, πώς φάει, όλα καλά? Πώς να πάει, ρε φίλε, χάλια. Έχω πιάσει δουλειά τώρα σε ένα κλαμπ, με έχουν βάλει πόρτα. Δουλεύω μέχρι 6 ώρα τα ξημερώματα. Πρέπει να στέκομαι όλη τη μέρα όρθιος, να χαμογελάω στους πελάτες και να τους βάζω στα τραπέζια τους. Σιγά ρε μπρο. Αυτό είναι τώρα πρόβλημα. Είσαι όλη μέρα έξω, γλεντάς, πίνεις, βλέπεις κόσμο εκεί πέρα, γυναίκες το ένα το άλλο να μπαινοβγαίνουν. Τι να σε πω κι εγώ ρε μαλάκα που είμαι στο εργοστάσιο, μέσα στις λαμαρίνες, σκόνη, σκουριά, δες στα χέρια μου πώς έχουν γίνει. Τι λες, ρε μπρο, πρέπει να ζορίζεσαι πάρα πολύ. Έχεις τουλάχιστον κάποιο χόμπι, κάτι να κάνεις στο ελεύθερο σου χρόνο που να σε ηρεμεί? Εντάξει ρε μπρο, με τη δουλειά δεν προλαβαίνω να κάνω και πολλά πράγματα. Καμιά ταβέρνα να πάω με τους δικούς μου και τώρα περιμένω, ανοίγει και κυνηγητική περίοδος. Θα πάω κανένα κυνήγι, επιτέλους μετά από πόσο καιρό. Πάμε να ηρεμήσουμε λιγάκι. Τι λες, ρε, κυνηγάς κι εσύ? Κι εγώ κυνηγάω από πολύ μικρός. Μαζί με τον παππού μου πήγαινα παλιά. Αυτός με έμαθε την τέχνη του κυνηγιού. Αλλά τώρα που έχει φύγει δεν έχω κάποιον να πηγαίνω για παρέα. Άσε ρε μπρο που κυνηγάς. Είσαι εσύ για κυνηγός. Εσύ δεν μπορείς να περπατήσεις, είσαι στο πεζοδρόμιο. Παίρνεις και όπλο μαζί στο βουνό. Θα σκοτώσεις κανέναν άνθρωπο. Δεν είσαι εσύ για κυνήγι. Έλα να πάμε μια μέρα μαζί για κυνήγι να δεις. Θα σε μάθω όλα τα μυστικά. Εγώ έχω πάει στρατό, με έχουν δείξει εκεί πέρα τακτικές. Δεν με καταλαβαίνει κανένας. Άμα υπάρχει κάτι πάνω στο βουνό, το έχω πάρει. Δεν αφήνω τίποτα. Ό,τι κινείται, εκτελείται. Ωραία, ψήνες αυτή την Κυριακή που δεν θα δουλεύεις να πάμε μαζί για κυνήγι στο βουνό? Αμέ, πάμε. Ο χαμένος κερνάει προβατίνα. Ωραία. Ωραία, ρε γειτονάκι. Θα μιλήσουμε αν είναι. Έγινε. Κυριακή κανόνισε. Μην τυχόν και δεν ξυπνήσεις. Θα Μια ξυπνήσω. πολυκατοικία είμαστε. Θα έρθω να σε χτυπάω τα κουδούνια. Έγινε. Άντε. Τα λέμε. Καλό βράδυ. Βρε καλό στο γειτονάκι. Τι κάνουμε? Καλημέρα. Φέρνω να σε βοηθήσω με τα πράγματα. Έλα. Είσαι έτοιμος για σήμερα? Έτοιμος. Άντε πήγαινε προς τα μπροστά να μπεις. Φέρε και την τσάντα. Τι είναι αυτό ο προφυλακτήρας? Χτύπησε ένα κοπρόσκυλο τις προάλλες που ερχόμουν να σε πάρω. Τι λες, ρε? Και? Τι και? Και το σκυλί? Τι το σκυλί? Το σκυλί, ρε, εσύ? Όχι ρε, πού να ζει το σκυλί. Το χτύπησα με 120 χιλιόμετρα, το άστελα στην άλλη άκρη του δρόμου. Και Το είσαι θάψα εκεί πέρα σε ένα χαντάκι. Τι λες, ρε? Και είσαι τόσο χαλαρός που σκότωσε ένα σκυλί?
Σιγάρε, χάρη έκανα στο Δήμο με τόσα κοπρόσκυλα. Και δεν με λες ρε μπρο. Το Slim Bank εσύ γιατί το πήρες. Αφού αύριο είπαμε θα γυρίσουμε. Πήρα αρκετά πράγματα, ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να χρειαστεί στο δάσος. Τι να χρειαστείς ρε εσύ. Τσίπουρο θες και 2 κονσέρβες σαρδέλα. Καλά ρε, σε ποιον στέλνεις μήνυμα. Στον πατέρα μου. Μην τον ενοχλείς τον άνθρωπο ρε εσύ. Μα τον ενημερώνω ότι θα πάμε στο βουνό. Εντάξει ρε μπρο, και τι θα γίνει. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα γίνει με τη φύση. Κάποιος πρέπει να ξέρει πού θα πηγαίνουμε. Έλα ρε, τι θα πάθουμε. Το βουνό είναι δυσπίτι μας. Πάμε εκεί πέρα, δεν θα μας πειράξει κανένας. Κάτι θα φύγει πουτάνα. Τι κάνεις ρε. Πετάς το τσιγάρο έξω. Εδώ έχει τασάκι. Σιγάρα. Μην βρωμίσεις το περιβάλλον. Εδώ έχει τασάκι να το πετάξεις. Έλα μπρο, νομίζω φτάσαμε. Τι ωραίο μέρος. Εδώ δεν είναι πολύ καλά. Θα πάμε πιο πάνω. Κάνουμε μια μικρή στάση, πήγαινε τουαλέτα. Κοίτα, ένα κοκκινολέμη. Όχι, γρήγορα, το όπλο ρε μαλάκα. Όχι ρε, ποιο όπλο ρε. Πού πας ρε. Σταμάτα ρε, σταμάτα. Είναι Θα το είδος... χάσουμε ρε μαλάκα. Ρε, απαγορεύεται να κυνηγάς κοκκινολέμιδες. Είναι είδος από εξαφάνιση. Ρε κοκκινολέμη κατά σπρέο δεν με νοιάζει. Πάμε να το χτυπήσουμε. Όχι ρε, πάμε να φύγουμε, πάμε να φτάσουμε στο τελικό προορισμό μας. Ξημερώνει. Το χάσαμε. Πω, αυτό είναι μέρος. Και την καλύτερη ώρα, Όντως. Σε θέλω δυνατό σήμερα. Μην τα λυπηθείς. Θέλω να τα πάρεις όλα. Πού πας, έλα εδώ, το πλάκι σου. Και εγώ εδώ το δικό μου. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα πως έχουν τα πράγματα. Όπως τα εξήγησα στο σπίτι. Θα ανέβεις εσύ εδώ πάνω στο πυκνό και θέλω να κάνεις παγάνα. Θα φωνάζεις, θα σφυρίζεις. Ή θα έρθουν κατά πάνω μου και θα τα πάρουμε όλα, ή θα περάσουν από το μονοπάτι σου και όσα χτυπήσεις. Μην τα λυπηθείς, όσα περισσότερα μπορείς. Άρα σε 5 ώρες εδώ πέρα. 5 ώρες, δεν ξέρω, θα δούμε. Όταν μυρίσου γουρνοπούλα, έλα κατά μένα.
Οχ, τι κάνει εδώ πέρα αυτή η κοπέλα? Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνεις εσύ εδώ πέρα? Εγώ εδώ μένω. Έχω φύγει από την πόλη, οι ρυθμίτες δεν μου ταιριάζουν καθόλου. Και έχω βρει την ησυχία μου. Και πώς ζεις εδώ πέρα? Κανονικά. Μου πάει πολύ περισσότερο. Και πώς τρέφεσαι? Τρέφομαι από κάποια μικρά ζωάκια. Οκ. Δηλαδή, είσαι κυνηγός? Ναι, σκοτώνω ζώα. Θέλω να πω, δεν είμαι ο κυνηγός που έχετε συνδέσει εσείς στο μυαλό σας. Απλά ζω εδώ, καλλιεργώ, τρώω από τους καρπούς της φύσης και όταν κάποιο γέρικο ζωάκι θέλει ως αντάλλαγμα να μου ανταποδώσει τη φροντίδα που του έδωσα τόσο καιρό που ζήσω εδώ πέρα, απλά μου δίνει λίγο από τη σάρκα του. Δηλαδή, έχεις τόσο καλή σχέση με τα ζώα? Η φύση σου κρύβει πολλά μυστικά, μικρέ κυνηγέ. Αρκεί να ανοίξεις τα μάτια σου και να τα παρατηρήσεις. Και αυτή θα σου οδηγήσει εκεί που θέλει. Πρέπει να φύγω όμως τώρα. Με καλούν. Χάρηκα για την γνωριμία. Κι εγώ. Πώς θα το πιστέψει αυτό ο Νίκος? Θα με κοροϊδεύει σίγουρα. Πω, βράδιασε. Πρέπει να γυρίσω. Πω, νύχτωσε. Πού είναι ο Νίκος? Νίκο! Νίκο! Θα πρέπει να είναι εδώ τώρα. Άλλο ένα. Άρα, αυτή η μέρα μου πάει πολύ καλά σήμερα. Τι είναι αυτό εκεί πάνω? Συγγνώμη! Τι είναι αυτό ρε εσύ? Είναι κανείς εκεί? Ποιος είναι αυτός εκεί? Μ' ακούτε? Τι έπαθε κανένα? Μαλάκα, τι είναι αυτό? Όχι, φύγε! Θεέ μου! Φύγε, είπα! Τι ήταν αυτό, Θεέ μου? Πώς την γλίτωσα? Τι ήταν αυτό το τέρας? Βοήθεια! Βοήθεια! Τι είναι αυτό? Θεέ μου!
Τι κάνει τόση ώρα? Έπρεπε να είναι εδώ. Μπορεί να έχει πάθει κάτι. Θα πάω να τον βρω. Πού είναι ο Νίκος τώρα? Τι ακούγεται έτσι, κοκκινολέμης? Πάω προς τα εκεί. Πού βρίσκομαι? Τι είναι αυτό εκεί? Βοήθεια! Φύγε! Μια σπηλιά. Βλέπω φως στο βάθος. Τι είναι αυτά, κεριά? Τι είναι όλα αυτά τα κεριά? Παίζανε εδώ. Από εδώ άκουσα αυτόν τον ήχο. Νίκο? Νίκο, είσαι καλά? Νίκο? Νίκο? Φύγε μακριά μου! Εγώ είμαι. Μη μάγισσα! Ποιο μάγισσα? Εγώ είμαι ο Χάρης. Έχει μια μάγισσα, φύγε! Έλα, Νίκο. Άσε με! Καλά, ρε. Όλα καλά. Θα με αφήγουμε από εδώ, Χάρη. Θα με αφήγουμε από εδώ. Τι έκανες, τύπησες? Θα με αφήγουμε, Χάρη, θα με αφήγουμε. Πάμε. Τι έπαθες, ρε φίλε? Εγώ τέρατα. Μια μάγισσα ήταν, με βάλε στη σπηλιά, δεν μπορούσα να... Τι λες, ρε? Είχε δίκιο τελικά. Εσύ είναι επικίνδυνη. Εντάξει. Πολλά μυστικά. Πάμε να φύγουμε τώρα. Θα με... Οδηγάω εγώ.